ένα κομμάτι για το AGI, το Artificial General Intelligence, είναι κάτι όπως και το Singularity, πράγμα που δεν το ξέρουμε. Δεν ξέρουμε αν κάποια στιγμή φτάσουμε σε αυτό. Υπάρχουν επιστήμονες που λένε δεν θα φτάσουμε ποτέ στο AGI. Υπάρχουν επιστήμονες που είναι λίγο πιο τεχνοουτοπιστές που λένε θα φτάσουμε και ναι, είμαστε πολύ κοντά. Εγώ θεωρώ ότι το ακουμπάμε χωρίς απαραίτητα να φτάσουμε. Τώρα, το κομμάτι που έχει να κάνει με το bias, έχω να πω ότι το AI δεν έχει bias, παιδιά. Οι άνθρωποι έχουν bias. Τα δεδομένα μας έχουν bias. Αν κάνω train ένα μοντέλο αυτή τη στιγμή με όλο το κομμάτι, όλα τα μυθιστορήματα που γράφτηκαν από το 1800 μέχρι το 1900, θα φτιάξω έναν μισογίνη τραγικό τύπο που οι γυναίκες δεν θα ψηφίζουν και η σκλαβιά είναι ok. Έτσι, αν πάω από το 1800 μέχρι το 1900 και πάρω ό,τι γράφτηκε εκείνο τον καιρό. Άρα, σε αυτό το κομμάτι δεν βλέπει το AI το μετανάστη, έτσι. Το AI δεν έχει bias. Άρα, υπάρχει ένα πεδίο δόξης λαμπρό, τεχνοηθικής και στο κομμάτι που έχει να κάνει με το bias, του να καθαρίσουμε αυτά τα δεδομένα να μην έχουν θέματα. Σε αυτό, λοιπόν, ο αυτοκαθαρισμός που υπάρχει μια τέτοια κουβέντα, ότι έχουμε reinforced unattended learning, δηλαδή μπορεί να μάθει μόνο του χωρίς να υπάρχει human in the loop, προς το παρόν δεν έχει τέλεια αποτελέσματα. Το ChatGPT που όλοι ξέρετε είναι απλά ένα interface, έτσι. Δηλαδή το κομμάτι του GPT, αυτά τα transformer models υπήρχαν και πριν. Αυτό που προσθέθηκε ήταν το interface, αυτό που αφαίρεσε την τριβή. Γιατί πιο πριν είχαμε ένα platform και στο GPT-1 και στο GPT-2 και τα πράγματα γίνονταν πολύ αργά. Σε αυτό λοιπόν, στο κομμάτι δικά του bias, οι άνθρωποι έχουμε bias. Όσο οι άνθρωποι παράγουμε τα δεδομένα θα υπάρχουν biases. Άρα και για να ευλογήσω το καπέλο του μέλλοντος, αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν υπάρχει ένα μέλλον, δεν μπορούμε να προβλέψουμε το μέλλον και το μέλλον δεν το βλέπουμε όπως είναι, το βλέπουμε όπως είμαστε, γι' αυτό πρέπει εμείς να είμαστε καλύτεροι για να έρθει ένα καλύτερο μέλλον, έτσι. Άρα εμείς να εξαλείψουμε τον bias.